Θα κάνω share και την πρώτη παρουσίαση που έχω ετοιμάσει για σήμερα. Η οποία έχει να κάνει με κάποια νέα προϊόντα προσώπου, με κάποιες μάσκες, θεραπευτικές μάσκες, οι οποίες εφαρμόζονται μόνο κατά τις νυχτερινές ώρες. Overnight treatments. Θυμίζω λίγο τις ρυθμίσεις μου ακόμα, γι' αυτό με βλέπετε λίγο σαστισμένο. Θα ήθελα τώρα που θα ξεκινήσουμε την παρουσίαση να κλείσετε τα μικρόφωνά σας και στη συνέχεια, στο τέλος της παρουσίασης, μπορείτε να ανοίξετε τα μικρόφωνά σας ώστε να μου θέσετε όλες σας τις ερωτήσεις και να συζητήσουμε πάνω στα προϊόντα και σε οτιδήποτε άλλο σας απασχολεί αυτή την περίοδο. Γενικώς, η Rhea Cosmetics είναι ένα τελείως διαφορετικό brand από αυτό που έχουμε συνηθίσει μέχρι σήμερα, από αυτό που καταλαβαίνω και εγώ ίδιος δουλεύοντας με αυτό, αλλά και εσείς που το έχετε δοκιμάσει. Καταιγιζόμαστε από πληθώρα brand στην αγορά, που όλα λίγο πολύ έχουν παρόμοιες δράσεις, παρόμοιες συσκευασίες. Οπότε εδώ πραγματικά έχουμε να προτείνουμε το κάτι διαφορετικό, το κάτι που ξεφεύγει από τα συνηθισμένα, ώστε να κάνουμε τη διαφορά. Να κάνουμε τη διαφορά και για τους ίδιους μας τους εαυτούς, δουλεύοντας στο συγκεκριμένο brand στην καρμπίνα μας, αλλά και για να έχουμε επιτέλους να προτείνουμε κάτι ξεχωριστό στο πελατολόγιό μας. Οπότε θα ξεκινήσω με τις θεραπείες νυκτός. Πρόκειται για 4 μάσκες σε μορφή gel, οι οποίες έχουν τη μεγαλύτερη τους δράση την ώρα της νύχτας. Ένα στοιχείο ακόμα από τη Rhea Cosmetics είναι ότι προσπαθούμε η ομορφιά να βγαίνει από μέσα προς τα έξω. Όταν κοιμόμαστε, χαλαρώνουμε. Φεύγει το πολύ στρες που έχουμε. Βασικά, όταν καταφέρνουμε και κοιμόμαστε, γιατί ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού πάσχει από αϊπνίες ή δεν μπορεί να κοιμηθεί εύκολα, αλλά όταν καταφέρνουμε και κοιμόμαστε, τότε πραγματικά ηρεμούμε και έτσι πραγματικά και όλα τα προϊόντα απορροφούνται καλύτερα. Τώρα, όταν προτείνουμε ή πουλάμε μία 24ωρη κρέμα και μας ρωτάει η πελάτησά μας, είναι καλύτερα να την εφαρμόσω το πρωί ή το βράδυ, αν δεν έχουν την ευκαιρία ή αν δεν θέλουν να εφαρμόζουν την κρέμα πρωί και βράδυ. Πάντα λέμε ότι καλύτερα είναι να εφαρμόζουμε την κρέμα το βράδυ, γιατί το βράδυ τα κύτταρά μας αυξάνουν τις μεταβολικές τους διεργασίες. Έχουμε μεγαλύτερη κινητικότητα, είναι οι ώρες που παίρνουν την πρώτη ύλη, οπότε πάντα προτείνουμε μία κρέμα να την εφαρμόζουν το βράδυ. Και πέρα από αυτό, τις νυχτερινές ώρες έχουμε αυξημένη την αιματική μας κυκλοφορία, που επίσης βοηθάει στην απορρόφηση των προϊόντων. Τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί πάρα πολύ αυτή η τάση το να δημιουργούνται προϊόντα τα οποία να έχουν μεγαλύτερη δράση την ώρα της νύχτας. Τα προϊόντα αυτά βασίζονται στην χρονοβιολογία. Τι θέλω να πω με αυτό? Δεν είναι απλά ότι ο οργανισμός μας, ναι μεν ο οργανισμός μας έχει μεγαλύτερη δράση, έχουν μεγαλύτερη μεταβολική διεργασία τα κύτταρά μας στην ώρα της νύχτας από μόνος του. Ένα είναι αυτό, αλλά το δεύτερο είναι ότι έχουμε συστατικά τα οποία και αυτά έχουν μεγαλύτερη δράση την ώρα της νύχτας, όπως είναι κάποια φυτά ή κάποια φύκια που το πρωί, για παράδειγμα, κάνουν φωτοσύνθεση και το βράδυ μπορούν να απελευθερώσουν μεγαλύτερη ενέργεια. Οπότε όλα αυτά τα προϊόντα βασίζονται στη χρονοβιολογία. Έτσι, από τη Rhea Cosmetics έχουμε 4 μάσκες νυκτός που έχουν μεγαλύτερη δράση την ώρα της νύχτας. Ως εδώ δεν καταλαβαίνω, λογικό είναι να μην μπορείτε να καταλάβετε πού κάνει τη διαφορά η Rhea Cosmetics. Γιατί έως εδώ λίγο πολύ
τέτοια προϊόντα υπάρχουν στην αγορά, είναι προϊόντα που ήδη γνωρίζετε. Αυτό όμως που δεν γνωρίζετε είναι το εξής, ότι το τελευταίο βραβείο Νόμπελ της Ιατρικής δόθηκε το 2017 σε κάποιους ερευνητές που μελέτησαν το βιολογικό μας ρολόι. Και πάνω σε αυτό το βραβείο Νόμπελ είναι δημιουργημένες οι 4 νέες μάσκες νυκτός προσώπου της Rhea Cosmetics. Και αν θέλετε να γίνω και ακόμα πιο συγκεκριμένος, υπάρχει ένα γονίδιο που μπόρεσαν και το απομόνωσαν, το οποίο γονίδιο κωδικοποιεί μία πρωτεΐνη μόνο κατά τη διάρκεια της νύχτας. Η συγκεκριμένη πρωτεΐνη ρυθμίζει το βιολογικό μας ρολόι, ρυθμίζει όλα τα κύτταρά μας. Οπότε, πάνω σε αυτή την έρευνα που κέρδισε το βραβείο Νόμπελ, είναι δημιουργημένες οι 4 νέες μάσκες νυκτός προσώπου από τη Rhea Cosmetics. Πέρα όμως από τη συγκεκριμένη έρευνα, συνήθως συναντάμε μάσκες οι οποίες είναι σαν υφή, έχουν κρεμόδι υφή. Η υφή τους είναι κρεμόδι συνήθως. Εδώ πέρα η υφή των 4 νέων θεραπείων νυκτός έχουν υφή τζέλ. Το τζέλ από μόνο του είναι συμβατό με την υδρολιπιδική στιβάδα του δέρματος και αυτό βοηθάει επίσης στην απορρόφηση των προϊόντων. Πάρα πολλοί από εμάς, ανεξαρτήτως της ρουτίνας ομορφιάς που χρησιμοποιούμε ή που εφαρμόζουμε στο σπίτι μας, πολλές φορές δεν έχουμε κιόλας την όρεξη ή δεν έχουμε το χρόνο. Ο χρόνος είναι το πιο δύσκολο που δεν μπορούμε να βρούμε, ώστε να κάνουμε μια ρουτίνα ομορφιάς το πρωί. Οπότε, εδώ πέρα έχουμε να προτείνουμε στους πελάτες μας κάποια προϊόντα που μπορούν να εφαρμόζουν μόνο το βράδυ. Το βράδυ, μετά το μπάνιο τους, πριν τον ύπνο, εύκολα, γρήγορα, αποτελεσματικά, καινοτόμα προϊόντα, διαφορετικά από ό,τι έχουν συνηθίσει μέχρι σήμερα. Έτσι, θα ξεκινήσω με το πρώτο προϊόν, που είναι η κρεμομάσκα. Είδατε, ακόμα και εγώ μπερδεύομαι και λέω κρέμομάσκα, επειδή αυτό ακούω στην αγορά. Οπότε έχουμε τη μάσκα νυκτός, η οποία είναι σε μορφή gel, η οποία είναι η Phytonite. Πρόκειται για μια αναπλαστική, αντιγυραντική μάσκα νυκτός, που οι κύριες της δράσεις είναι η αντιοξύδωση και η αναγέννηση των κυττάρων. Βοηθάει στο να πολλαπλασιάζονται πιο γρήγορα τα κύτταρά μας και ένα πιο νεανικό αποτέλεσμα. Είναι αυτή εδώ, η Phytonite, σε 50 ml. Το καπάκι ανοίγει κάπως έτσι, γυρνάμε δηλαδή το στόμιο, είναι σαν ορός και εφαρμόζουμε την ποσότητα. Μια ποσότητα ανάλογη με την περιοχή του δέρματος που θέλουμε να καλύψουμε στο πρόσωπό μας. Όπως σας είπα, είναι σε μορφή gel, είναι άμεση απορροφήσιμη από το δέρμα μας. Την εφαρμόζουμε καλά μέχρι να απορροφηθεί και στη συνέχεια είμαστε έτοιμοι για ύπνο. Όλα τα αρώματα, κάθε φορά σας λέω για τα αρώματα από τη Rhea Cosmetics, το ξέρω μπορεί να έχω γίνει λίγο κουραστικός με τα αρώματα του συγκεκριμένου brand, αλλά όλα τα αρώματα είναι αρώματα που όντως επηρεάζουν το νευρικό μας σύστημα. Δεν είναι ότι απλά μυρίζουν ωραία, έχουμε συμπλέγματα αιθέριων ελαίων που επηρεάζουν το νευρικό μας σύστημα, ώστε να έχουμε την παραγωγή ενδορφινών, άρα και τη μέγιστη ευεξία. Έτσι, η ομορφιά θα βγαίνει πάντα από μέσα προς τα έξω. Και ειδικά, αν συνδυάσουμε και τα συγκεκριμένα προϊόντα που συνδυάζονται με τον ύπνο, τότε θα έχουμε ακόμα μεγαλύτερο αισθητικό αποτέλεσμα. Θέλω να πω για την Phytonite ότι ως βασικά ενεργά συστατικά έχει το εκχύλισμα ρόκας, που είναι ένα ισχυρά αντιοξυδωτικό συστατικό, και βλαστοκύτταρα καυτερής πιπεριάς που βοηθάνε στην ανάπλαση και στην αναγέννηση του δέρματος.
Επειδή όμως έχει αρκετά αντιοξυδωτικά συστατικά, ισχυρά αντιοξυδωτικά συστατικά, εδώ σας δείχνω απλά τα πιο βασικά, τα πιο κύρια, γιατί δεν θέλω να κουράσω πολύ με τα συστατικά. Επειδή είναι αρκετά αντιοξυδωτική, το συγκεκριμένο προϊόν μπορείτε να το προτείνετε ακόμα και σε ένα δέρμα που έχει εκτεθεί πάρα πολλές ώρες στον ήλιο. Οπότε, είναι ένα προϊόν για ώριμα δέρματα, για αντιγύρανση και αντιοξύδωση. Και επίσης, μπορεί να αναπλάσει και μπορεί να βοηθήσει ένα δέρμα που έχει εκτεθεί πάρα πολλές ώρες στον ήλιο. Όλες τώρα οι μάσκες νυκτός από τη Rhea Cosmetics έχουν ένα σύμπλεγμα πολυμερών, το Polyfilm που βλέπετε εδώ, που έχει να κάνει με την υφή των προϊόντων. Το συγκεκριμένο σύμπλεγμα, στην ουσία, βοηθάει στο να δημιουργηθεί ένα λεπτό, αόρατο φιλμ πάνω στο δέρμα, χωρίς να είναι κολλώδες, χωρίς να νιώθουμε κάποια ενόχληση. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό το φιλμ, το οποίο βοηθάει επίσης στο να ισχυρίσουν ακόμα βαθύτερα τα συστατικά. Δηλαδή, δημιουργεί ένα αποφρακτικό κιόλας αποτέλεσμα παράλληλα. Το επόμενο τώρα προϊόν που θα σας παρουσιάσω είναι το Botonite. Το Botonite, όπως μπορείτε να καταλάβετε και από τη λέξη Botonite, έχει δράση Botox την ώρα της νύχτας. Εδώ πέρα μιλάμε για μια αρκετά καινοτόμο δράση. Έχουμε συσφυκτικά αποτελέσματα, έχουμε αποτελέσματα που μπορούν να ανορθώσουν πραγματικά τα χαρακτηριστικά του προσώπου. Ως βασικές δράσεις, lifting και επαναπροσδιορισμός των χαρακτηριστικών του προσώπου. Θα ήθελα να εφαρμόσω και από τον Botonite, γιατί δυστυχώς δεν μπορώ να είμαι κοντά σας, δεν μπορείτε αυτή τη στιγμή να δοκιμάσετε τις υφές. Κάποια στιγμή όμως θα γίνει και αυτό και μπορείτε να έρθετε όποτε θέλετε εδώ στο χώρο μας από τη στιγμή που θα ανοίξουμε. Ενώ το Phytonite ήταν άσπρο σαν χρώμα, το Botonite είναι λίγο πιο ροζ. Οι υφές είναι παραπλήσιες, δηλαδή εδώ πέρα δεν είναι ότι κάποια μάσκα από τις υπόλοιπες μπορεί να έχει πιο πλούσια ή πιο λεπτόρευστη υφή. Όλες οι υφές είναι παραπλήσιες. Φανταστείτε ότι το Botonite επίτηδες το έχω εφαρμόσει πάνω στο Exfonite και όχι απλά ήδη έχει απορροφηθεί, αλλά δεν αφήνει και λιπαρότητα στο δέρμα. Αυτό το κάνω πάρα πολλές φορές με τα προϊόντα της Rhea Cosmetics, γιατί θέλω να δείξω πόσο γρήγορα και πόσο καλά απορροφούνται από το δέρμα. Για να είναι ένα προϊόν αποτελεσματικό, πρέπει να είναι και απορροφήσιμο. Οπότε εδώ πέρα έχουμε υφές και προϊόντα που απορροφούνται, δρούν βαθιά στο δέρμα μας και το συγκεκριμένο προϊόν, όπως όλες οι μάσκες νυκτός της Rhea Cosmetics, δρούν όχι μόνο τις ώρες της νύχτας, ήταν κάτι που ξέχασα να πω πριν, αλλά δρούν και το πρωί. Δηλαδή το πρωί που θα ξυπνήσουμε θα νιώθουμε ένα λεπτό ευχάριστο φιλμ πάνω στο δέρμα μας, όπου θα συνεχίζουν να δρούν τα συστατικά. Οπότε αυτό ήταν το Botonite, το οποίο στην ουσία έχει ένα σύμπλεγμα, το Venom Peptide. Το Venom Peptide πρόκειται για πεπτίδια τα οποία παίρνουν από το δηλητήριο της οχιάς και προκαλούν μία σύσφυξη και πάγωση των ιστών του δέρματος. Οπότε έτσι έχουμε αυτή τη δράση Botox που λέμε. Πέρα όμως από τη δράση του Botox, έχουμε και ένα σύμπλεγμα από πεπτίδια και από λιποπεπτίδια, το οποίο ενισχύει και επιδιορθώνει το DNA των κυττάρων μας για ένα πιο νεανικό αποτέλεσμα. Τώρα, το Botonite, πέρα ότι μπορούμε να το εφαρμόσουμε σε όλο μας το πρόσωπο για σύσφυξη και ανόρθωση των χαρακτηριστικών, αλλά μπορούμε να το εφαρμόσουμε και τοπικά σαν θεραπεία. Τοπικά, για παράδειγμα, στις λεπτές γραμμές και στις ρητίδες που μπορεί να έχουμε είτε στη ρινοπαριακή, είτε στο πόδι της χήνας, σε όλο το πρόσωπο. Η επόμενη τώρα μάσκα νυκτός είναι η Hydronite.
Η Hydronite είναι η ενυδατική καταπραϊντική θεραπεία νυκτός, διότι εδώ έχουμε θεραπείες, πολύ βασικό. Δεν έχουμε απλά μία μάσκα νυκτός, έχουμε θεραπείες νυκτός, οι οποίες βρίσκονται πάντα στην εξέλιξη της τεχνολογίας. Οπότε, η Hydronite ως κύριες δράσεις έχει την ενυδάτωση και την καταπράηση του δέρματος. Την προτείνουμε σε αφυδατωμένα και σε ξηρά δέρματα. Είναι αυτή εδώ. Εφαρμόσω μια μικρή στρώση πάνω στο δέρμα για να την δείτε και αυτή. Και αυτή έχει άσπρο χρώμα. Και όπως και οι υπόλοιπες που έχουμε δει μέχρι τώρα, είναι άμεσα απορροφήσιμες από το δέρμα. Τα αρώματα εκπληκτικά. Πραγματικά και μόνο από το άρωμα κάποιος θα μπορούσε να αγοράσει κάποιο προϊόν και κάποια μάσκα από την Rea Cosmetics. Στην αρχή, όταν μου το λέγανε αυτό, δεν το πίστευα, αλλά έχω δει πάρα πολλούς πελάτες που να θέλουν να αγοράσουν ένα προϊόν μόνο και μόνο από το άρωμα, και τα αρώματα των συγκεκριμένων προϊόντων θα βοηθήσουν ακόμα και τους ανθρώπους που μπορεί από το στρες να έχουν έλλειψη ύπνου, θα τους βοηθήσουν να έχουν την παραγωγή ενδορφινών, ώστε μπορεί να ρυθμίσει το συγκεκριμένο προϊόν ακόμα και τον ύπνο, τα συγκεκριμένα προϊόντα. Ως βασικά ενεργά συστατικά έχουμε την αλαντοΐνη που αναπλάθει και υδατώνει τα κύτταρά μας και το ιαλουρονικό οξύ που είναι γνωστό σε όλους μας, βασικά ένα σύμπλεγμα ιαλουρονικού οξέως, το Hyalofil, που έχει την ικανότητα να υδατώνει όλες τις στιβάδες του δέρματος. Και η τελευταία κρεμομάσκα νυκτός, πάλι κρεμομάσκα, η τελευταία θεραπεία νυκτός σε μορφή τζέλ για το πρόσωπο είναι η Exfo Night. Η Exfo Night πρόκειται για μια θεραπεία απολέπισης, για μια απολεπιστική θεραπεία. Οι κύριες της δράσεις είναι η απολέπιση και η αναγέννηση των κυττάρων μέσω της απολέπισης. Το Exfo Night το προτείνουμε σε λιπαρά δέρματα, σε θαμπά δέρματα, σε δέρματα τα οποία μπορεί να έχουν δυσχρωμίες. Εδώ πέρα έχουμε ισχυρή απολεπιστική δράση. Ως βασικά ενεργά συστατικά έχουμε το μυλικό οξύ και την γλυκονολακτόνη, τα οποία απολεπίζουν σε βάθος το δέρμα μας. Τώρα, το Exfo Night μπορείτε να το εφαρμόζετε και αυτό καθημερινά, αν έχουμε ένα αρκετά λιπαρό δέρμα ή ένα δέρμα που μπορεί να θέλουμε να κάνουμε μια ισχυρή απολέπιση, αλλά επειδή είναι peeling στην ουσία, μπορείτε να το εφαρμόζετε ακόμα και 2 και 3 φορές την εβδομάδα. Οπότε έχουμε 4 μάσκες, 4 θεραπείες νυκτός από τη Rea Cosmetics για το πρόσωπο, 4 θεραπείες που έχουν δημιουργηθεί πάνω στην τελευταία λέξη της τεχνολογίας όσον αφορά τα συστατικά και την φιλοσοφία των προϊόντων, δηλαδή το πώς δρούνε, όπως είπαμε, τα συστατικά την ώρα του ύπνου, το πώς τα αρώματα επηρεάζουν στο να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα, το πώς βοηθάει ο ύπνος ο δικός μας στο να έχουμε πάλι ακόμα ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Έχουμε 4 θεραπείες νυκτός για το πρόσωπο από τη Rea Cosmetics. Phytonite για ώριμα δέρματα, αντιγύρανση, Botonite που είναι για σύσφυξη και για δράση Botox, Exfo Night που είναι για απολέπιση και Hydronite που είναι για ενυδάτωση και καταπράιμηση. Στη Rea Cosmetics όμως πάντα δίνουμε εξατομικευμένες λύσεις. Πάντα, ακόμα και στη λιανική, δεν έχουμε πρωτόκολλα. Οπότε, όπως και με τα υπόλοιπα προϊόντα δεν έχουμε πρωτόκολλα, τα προϊόντα που μπορεί ήδη να δουλεύετε από τη Rea, έτσι και εδώ μπορείτε να συνδυάσετε τα συγκεκριμένα προϊόντα. Δηλαδή, ποιος δεν έχει ανάγκη από ένα peeling,
2 με 3 φορές την εβδομάδα. Ανεξαρτήτως ότι τώρα έχουμε και lockdown, όλοι μας έχουμε ανάγκη από ένα peeling, γιατί το δέρμα μας και από τη μάσκα και επειδή περνάμε πάρα πολλές ώρες κλεισμένοι στο σπίτι μας, αρχίζει να γίνεται πιο θαμπό, αρχίζει να κουράζεται, είναι το στρες, οπότε όλοι μας έχουμε ανάγκη από ένα peeling. Για παράδειγμα, το Exfo Night, που είναι και θεραπεία, δηλαδή προτείνουμε μια θεραπεία, κάτι ξεχωριστό στον πελάτη μας, κάτι που δεν είχε μέχρι τώρα, το οποίο μπορεί ακόμα και να το εφαρμόζει 2 φορές την εβδομάδα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να το εφαρμόσει καθημερινά. Ενυδάτωση. Ποιος δεν έχει ανάγκη από ενυδάτωση? Η ενυδάτωση είναι η βάση για όλες τις ανάγκες. Οπότε στη συνέχεια μπορούμε να έχουμε και το Hydro Night για την ενυδάτωση του δέρματος. Πάρα πολλοί, όπως είπα και προηγουμένως, μπορεί να μην θέλουν να εφαρμόζουν κάποιο προϊόν και πρωί και βράδυ ή πρωί-βράδυ. Οπότε μπορεί να συνδυάσει ακόμα και όλα τα overnight treatments στη Rea Cosmetics, όλες τις θεραπείες νυχτός. Για παράδειγμα, το Bottom Night, μπορεί κάποιος για σύσφυξη να το εφαρμόζει καθημερινά, αλλά όπως είπα, μπορεί να το εφαρμόζει και τοπικά. Και τέλος, το Phyto Night, που είναι μια ολοκληρωμένη, να το πούμε, αντιγύρανση προσώπου για όλο το πρόσωπο. Οπότε, 4 προϊόντα, 4 θεραπείες, 4 καινούργιες θεραπείες νυχτός από τη Rea Cosmetics, που μπορείτε να έχετε και μπορείτε να προτείνετε και να συνδυάζετε ανάλογα με τις ανάγκες του δέρματος. Πραγματικά είναι κάτι τελείως καινοτόμο, το βρίσκω τελείως καινοτόμο, τελείως διαφορετικό σε όλα του τα στοιχεία, τα συγκεκριμένα προϊόντα. Επίσης, οι διαφορές εδώ πέρα στη Rea δεν τελειώνουν ποτέ. Παρότι είναι μάσκες τα συγκεκριμένα προϊόντα, μπορείτε να τα εφαρμόσετε ακόμα και καθημερινά. Είναι 50 ml, θα σας κρατήσουν για 1 μήνα, οπότε έχουν μεγάλη διάρκεια και θα έχετε και θεαματικά αποτελέσματα. Μπορείτε είτε καθημερινά, είτε μπορείτε να τα εφαρμόσετε ακόμα και όπως εφαρμόζετε τις μάσκες που ήδη έχετε, δηλαδή 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Ή εναλλακτικά, εποχιακά, ανάλογα την εποχή. Εδώ λέει εποχιακά το slide, αλλά αυτό έχει να κάνει ανάλογα με την κατάσταση του δέρματος, γιατί η κατάσταση του δέρματος αλλάζει ανά εποχή, αλλάζει ανά τις συνθήκες που βρισκόμαστε και ζούμε καθημερινά. Μπορείτε να εφαρμόζετε άλλη θεραπεία νυχτός. Οπότε έχουμε τη λύση για όλα και μπορούμε επιπλέον, ανάλογα με τις ανάγκες μας, ανάλογα με το πώς νιώθουμε, να συνδυάσουμε όλες αυτές τις θεραπείες μαζί. Μπορούμε επίσης, παρότι μπορούμε να τα εφαρμόσουμε μόνα τους τα προϊόντα, αν θέλουμε ακόμα μεγαλύτερα αποτελέσματα και δεν θέλουμε να ξεφύγουμε από την ρουτίνα μας, μπορούμε το πρωί να εφαρμόζουμε κανονικά την κρέμα ματιών μας, την κρέμα της Rea και τον Bidose και μπορούμε τις μάσκες νυχτός από τις θεραπείες της Rea Cosmetics να τις εφαρμόσουμε ακόμα και πάνω από την κρέμα και τον Bidose. Δηλαδή, να εφαρμόσουμε την κρέμα ματιών, την κρέμα προσώπου μαζί με τον Bidose και από πάνω τις θεραπείες νυχτός. Και πραγματικά θα δείτε ότι ακόμα και εκεί θα έχουν απορροφηθεί όλα τα συστατικά. Θα έχουν απορροφηθεί όλα τα συστατικά για να δώσουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Γιατί πάνω απ' όλα είναι το αποτέλεσμα. Απλά εδώ πέρα έχουμε διαφορετικές μεθόδους, έχουμε διαφορετικές υφές, διαφορετικές τεχνολογίες. Είμαστε στην εξέλιξη της τεχνολογίας. Θέλουμε το κάτι νέο, θέλουμε το κάτι διαφορετικό. Οι πελάτες μας και οι πελάτες σας ακούνε διάφορα από τα social media, από τα Facebook, από το Instagram. Ενημερώνονται πολλές φορές συσσαγωγικά καλύτερα και από εμάς. Οπότε, εσείς μπορείτε να κάνετε τη διαφορά με τον καλύτερο τρόπο. Μπορείτε να προτείνετε αυτά τα εξατομικευμένα, αυτά τα ιδιαίτερα προϊόντα από τη Rea Cosmetics, ώστε να έχουν το αποτέλεσμα που θέλουν για να νιώσουν
και αυτή διαφορετική και μοναδική. Γιατί πάνω απ' όλα είμαστε μοναδικοί και με τα συγκεκριμένα προϊόντα δουλεύουμε πάνω και στη μοναδικότητά μας. Προτείνουμε κάτι τελείως εξατομικευμένο, κάτι τελείως δραστικό και θεραπευτικό, που δεν μπορεί κιόλας το θεραπευτικό κομμάτι να το κάνει και στην καμπίνα μας στη συγκεκριμένη περίοδο, στο lockdown που διανύουμε. Οπότε προτείνουμε και θεραπεία για το σπίτι, ώστε να μην έχει φύγει ποτέ από την καμπίνα μας. Και αυτή ήταν η πρώτη παρουσίαση. Ελπίζω να μην σας κούρασα και να ήμουν όσο του the point γίνεται. Και οπότε τώρα θα την κλείσω, αφού βρω πρώτα λίγο τις ρυθμίσεις μου. Και θα περάσουμε στη δεύτερη παρουσίαση. Έχω κάνει τόσα zoom και ακόμα ψάχνω τις ρυθμίσεις μου. New share. Ωραία. Θα σας παρουσιάσω και τα νέα προϊόντα. Και μετά από αυτή την παρουσίαση θα είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, η διαφορετικότητα, η μοναδικότητα, η εξέλιξη στη Rhea Cosmetics δεν σταματάει ποτέ. Οπότε τώρα θα σας παρουσιάσω κάποια νέα προϊόντα σώματος για το σπίτι, κάποια νέα προϊόντα τα οποία έχουν σαν υφή μους, έχουν μους υφή. Ωραία. Μέχρι τώρα, τι προϊόντα γνωρίζουμε όσον αναφορά τα προϊόντα του σώματος και όσον αναφορά τη συσκευασία και όσον αναφορά τις υφές. Αυτό που γνωρίζουμε και αυτό που βλέπουμε και αυτό που ακούμε είναι κάποιο γαλάκτωμα σώματος, κάποια λοσιόν σώματος, κάποιο λάδι σώματος ή όλα αυτά τα προϊόντα έρχονται μέσα σε κάποιο σωληνάριο ή σε κάποιο βαζάκι. Εδώ πέρα δεν έχουμε τίποτα από όλα αυτά. Έχουμε κάτι καινούριο πάλι, έχουμε κάτι διαφορετικό, κάτι ώστε για να μπορέσετε να κάνετε και εσείς τη διαφορά στους πελάτες σας, ώστε να μπορέσετε και εσείς οι ίδιοι να νιώσετε ότι κάνετε τη διαφορά. Έχετε να προτείνετε κάτι τελείως καινοτόμο. Έχουμε την Cloud σειρά σώματος από τη Rhea Cosmetics, που πρόκειται για κάποια προϊόντα σώματος που έχουν σαν υφή, μους υφή. Η συσκευασία τους είναι αυτή εδώ, αεροζόλ συσκευασία, sun spray. Έχουμε μους για κάθε ανάγκη του δέρματος. Έχουμε το Cloud Nutri, που είναι για τα ξηρά δέρματα, για ενυδάτωση και θρέψη του δέρματος. Το Cloud Drain, που είναι για κατακράτηση υγρών, είναι για αποτοξίνωση και ειδηματώδη κυταρίτιδα. Το Cloud Slim, που είναι για αδυνάτισμα και κυταρίτιδα. Και έχουμε και το Cloud Tone, που είναι για τη χαλάρωση του δέρματος. Στη συνέχεια θα δούμε και άλλο ένα που κατατάσσεται στα καθαριστικά. Τώρα, η μους υφή μας επιτρέπει και στο να διεισδύσουν καλύτερα τα προϊόντα, αλλά μας επιτρέπει στο να δημιουργηθεί πάλι ένα πολύ ωραίο λεπτό φιλμ πάνω στο δέρμα, το οποίο πάλι δεν θα αφήνει λιπαρότητα, αλλά το συγκεκριμένο φιλμ, η υφή του μους, αυτό που έχει ως κύριο δυνατό πλεονέκτημα, είναι να μην αφήνει τα συστατικά να εξατμιστούν. Γιατί ναι, εμάς μας ενδιαφέρει να διεισδύουν σε βάθος ώστε να έχουν αποτέλεσμα, αλλά παίζει μεγάλο ρόλο και το πόσο καλή επικοινωνία έχουν οι στιβάδες του δέρματος μας μεταξύ μας. Δηλαδή, και αν ένα προϊόν πάλι μπορεί να διεισδύει σε βάθος, αλλά
εξατμίζεται γρήγορα, πάλι δεν έχουμε αποτέλεσμα. Οπότε εδώ, όπως και στο πρόσωπο, έτσι και στο σώμα, όχι απλά διεισδύουν βαθιά τα προϊόντα για να έχουμε αποτέλεσμα, αλλά δεν αφήνουν και τα συστατικά να εξατμιστούν. Έτσι έχουμε ένα σίγουρο, θα έλεγα, αποτέλεσμα, ένα πάρα πολύ δυνατό αποτέλεσμα, το οποίο μου το έχουν πει και οι συνεργάτες μου εδώ στην εταιρεία, γιατί έχουν δοκιμάσει όλα τα προϊόντα και τα έχω δοκιμάσει και εγώ ίδιος, αλλά δεν θέλω να πω εγώ για αυτά που έχω δοκιμάσει, γιατί μπορεί να ακούγεται σαν προπαγάνδα. Οπότε ξεκινάμε με το πρώτο μους σώματος, το Cloud Nutri, που είναι για θρέψη και ενυδάτωση. Ως βασικά ενεργά συστατικά, περιέχει υδραγλυκόζη και shea butter. Έχουμε πληθώρα από βασικών ενεργών συστατικών, αλλά τα βασικά είναι υδραγλυκόζη και shea butter. Συστατικά που θρέφουν το δέρμα, ενυδατώνουν το δέρμα και δεν αφήνουν την υγρασία να εξατμιστεί. Και θα ήθελα να το δοκιμάσω, ώστε να το δείτε κι εσείς. Είναι αυτό εδώ, Cloud Nutri. Βάλω μια ποσότητα. Όπως είπαμε, είναι σε μορφή μους, είναι το πράσινο καθαριστικό το πράσινο μους. Βλέπετε πόσο γρήγορα απορροφήθηκε από το δέρμα. Έχουμε βελούδινες υφές, απαλές και βελούδινες υφές. Δεν αφήνει καμία λιπαρότητα και πραγματικά όσες λέξεις και αν έψαξα και εγώ να χαρακτηρίσω τις υφές αυτών των προϊόντων, η μόνη λέξη που μου ήρθε στο μυαλό και μπορεί να αντικατοπτρίσει αυτή την αίσθηση είναι πραγματικά μια βελούδινη υφή. Και μόνο που αγγίζεις το δέρμα σου νιώθεις ότι φοράς ένα μετάξι. Γρήγορα απορροφήσιμο από το δέρμα, εύκολα στη χρήση, χωρίς να αφήνουν καμία λιπαρότητα. Οπότε, Cloud Nutri για ενυδάτωση και θρέψη του δέρματος. Το επόμενο προϊόν είναι το Cloud Drain. Το Cloud Drain είναι για αποτοξίνωση και για την καταπολέμηση της ειδηματώδης κυταρίτιδας. Στην ουσία, εδώ πέρα, με το Cloud Drain, διεγείρουμε πιο πολύ την λεμφική κυκλοφορία για να μπορέσουμε να αποτοξινώσουμε τον οργανισμό για να έχουμε και τα επιθυμητά αποτελέσματα. Οπότε, μειώνουμε τα πριξίματα, ξεκουράζουμε τα βαριά και κουρασμένα πόδια. Ως βασικά ενεργά συστατικά έχουμε το εκχύλισμα κισού, EV Extract, έχουμε επίσης horse chestnut, που είναι το άγριο κάστανο, έχουμε συστατικά που διεγείρουν τη λεμφική και την αιματική κυκλοφορία, πιο πολύ τη λεμφική κυκλοφορία, για να έχουμε την αποτοξίνωση που επιθυμούμε. Cloud Drain για αποτοξίνωση και για την καταπολέμηση της ειδηματώδης κυταρίτιδας. Με τόσα προϊόντα που θα δοκιμάσω σήμερα, πραγματικά θα νιώθω ότι έχω κάνει μια πάρα πολύ δυνατή θεραπεία στο αριστερό μου χέρι. Είναι το χέρι που τώρα δοκιμάζω όλα εδώ. Εδώ πέρα έχουμε ένα πιο CL, θα έλεγα ότι είναι το χρώμα του. Και με τα χρώματα δεν τα πάω πολύ καλά. Αλλά νομίζω ότι είναι CL. Άμεσα απορροφήσιμο και αυτό, όπως όλα. Εδώ πέρα ξέχασα να πω και πραγματικά από τις μυρωδιές μπορείς να καταλάβεις πολλά πράγματα. Το Cloud Drain έχει ένα σύμπλεγμα επίσης, το Cryo Complex, το οποίο Cryo Complex, όπως καταλαβαίνετε, έχει παγωμένη αίσθηση, δηλαδή ένιωσα τη δροσιά απευθείας με το που το εφάρμοσα στο δέρμα μου. Και το Cryo Complex περιέχει ως βασικό ενεργό συστατικό τη μενθόλη. Η μενθόλη βοηθάει και αυτή στα βαριά, στο να αποσυμφορήσει τα βαριά και κουρασμένα πόδια και βοηθάει στο να αποτοξινώσει τον οργανισμό. Σίγουρα θα με ρωτήσετε για αυτούς που κάνουν ομοιοπαθητική. Εντάξει, αν κάποιος κάνει ομοιοπαθητική, έχουμε 5 προϊόντα σώματος από τη σειρά Cloud, τη σειρά Cosmetics. Μπορείτε να τους προτείνετε κάποιο άλλο.
Είναι το μοναδικό που περιέχει μενθόλη. Το επόμενο τώρα προϊόν είναι το Cloud Slim. Το Cloud Slim είναι το προϊόν το οποίο είναι για δυνάτισμα και κυταρίτιδα. Είναι το προϊόν που χρειαζόμαστε όλοι μετά την καραντίνα, θα έλεγα. Γιατί που προσπαθούμε να προβάλλουμε έναν υγιεινό και έναν τρόπο ζωής μέσα στη καραντίνα, αλλά επειδή περνάμε πολλές ώρες στο σπίτι, πολλές φορές πηγαίνουμε κατευθείαν στο ψυγείο χωρίς να μπορούμε να αντισταθούμε. Οπότε, αν θέλουμε να καταπολεμήσουμε λίγο την διόγκωση των λιποκυτάρων μας, δεν έχουμε παρά να δοκιμάσουμε το Cloud Slim, που είναι ένα πολύ, όπως όλα τα Cloud, πολύ γρήγορο, εύκολο και δυνατό προϊόν. Το Cloud Slim ανασχηματίζει την σιλουέτα και αυτό που κάνει στην ουσία είναι στο να μην αφήνει στο να αυξηθεί ο όγκος των λιποκυτάρων και επίσης προσπαθεί να διεγείρει τον μεταβολισμό μας, γιατί ως βασικά ενεργά συστατικά έχουμε την καφεΐνη και την καρνιτίνη, συστατικά που διεγείρουν τον μεταβολισμό των κυτάρων μας. Και σε όλα τα cloud, όπως σε όλα τα προϊόντα της σειρά Cosmetics, ακόμα και στα cloud, περιέχεται το Transcutol που βλέπετε εδώ. Να θυμίσω ότι το Transcutol είναι ο μεταφορέας, ο διαλύτης που έχουν πάρει από την ιατρική, που έχει τη μεγαλύτερη απόδοση αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό επίσης είναι άμεσα απορροφήσει όλα τα προϊόντα. Δηλαδή, πέρα από τις υφές που βοηθάνε στο να μην απορροφηθούν τα συστατικά, στο να μπορούν να απορροφηθούν βαθιά στο δέρμα, έχουμε και το Transcutol, το διαλύτη, που στην ουσία ανοίγει το δρόμο, ανοίγει τη δίωδο, στο να ενεργήσουν σε βάθος αυτά τα ενεργά συστατικά, στο να έχουμε αποτέλεσμα. Οπότε δεν πρόκειται για κάποιο τρίκ ή δεν πρόκειται για κάποιο μους του τύπου που θα μπορούσε να σας πει κάποιος «Α, είναι μους, δεν νιώθω κάτι, απορροφήθηκε ήδη», επειδή έχουμε συνηθίσει από τις κρέμες, έχουμε συνηθίσει από κάποιο λάδι που μπορεί να αφήνει λιπαρότητα, πέρα ότι αυτά δεν αρέσουν πλέον. Εδώ πέρα δίνουμε κάτι καινοτόμο, δίνουμε κάτι διαφορετικό, ώστε να έχουμε και αποτέλεσμα, που είναι πάρα πολύ βασικό, που είναι ο πρώτος και κύριος λόγος που απασχολεί όλους μας. Οπότε, Cloud Slim για δυνάτισμα και για την καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Είμαι έτοιμος να εφαρμόσω άλλο ένα προϊόν. Και αφού τα έχω δοκιμάσει όλα, μετά θα σας πω πώς είναι το χέρι μου. Οπότε, εδώ πέρα έχουμε πραγματικά μία ροζ υφή, ροζ χρώμα. Θέλω να πω, συγγνώμη. Έχουμε ένα ροζ χρώμα. Δεν ξέρω αν παρατηρήσατε. Θα το κάνω και στο επόμενο προϊόν, να το δείτε. Κάνω ένα πάρα πολύ μικρό πάτημα πάνω στα cloud και κοιτάξτε πόσο μεγάλη καλυπτικότητα έχουν. Δηλαδή, είναι κάτι εκπληκτικό. Είναι φοβερό. Άρα δεν έχουμε και μεγάλη κατανάλωση. Εύκολα, γρήγορα και άμεσα απορροφήσιμα από το δέρμα μας. Οπότε, Cloud Slim για δυνάτισμα και κυταρίτιδα. Εδώ πέρα έχουμε ένα σύμπλεγμα, το Hot Complex, δηλαδή στο Cloud Rain που είναι για τόνωση, για αποσυμφόρηση, είχαμε το Cryo Complex, εδώ έχουμε το Hot Complex. Έχουμε ένα σύμπλεγμα το οποίο διεγείρει την αιματική κυκλοφορία, ώστε να διεισδύσουν καλύτερα τα συστατικά και η ζέστη επίσης βοηθάει στη λιποδιάλυση. Το επόμενο και τελευταίο, βασικά, όχι ακριβώς τελευταίο, αλλά από τα τελευταία προϊόντα που θέλω να μιλήσω σήμερα, είναι το Cloud Tone. Το Cloud Tone είναι το συσφυκτικό μους από τη σειρά Cloud της Rhea Cosmetics. Το Cloud Tone συσφίγγει και διεγείρει τους ιστούς του δέρματος, ώστε να έχουμε συσφυκτικά αποτελέσματα σύσφυξης
στις περιοχές όπου χρήζουν ανάγκη. Το Cloud Tone βασικά ενεργά συστατικά έχει γουαρανά. Ο γουαρανά βοηθάει στο να διεγείρει τη σύσφυξη, εκχύλισμα από γουαρανά βοηθάει στο να διεγείρει τη σύσφυξη και τους ιστούς του δέρματος και έχουμε και πολλά συστατικά τα οποία θρέφουν το δέρμα, όπως είναι το shea butter, όπως είναι η γλυκερίνη, ώστε να έχουμε μια καλή συνοχή ανάμεσα στους ιστούς του δέρματος και μέσω του γουαρανά και του εκχυλίσματος από μπιζελιού, που και αυτό βοηθάει στην ουσία στη σύσφυξη των ιστών του δέρματος. Έχουμε άμεσα συσφυκτικά αποτελέσματα. Το Cloud Tone είναι αυτό εδώ, άλλο ένα προϊόν που θα δοκιμαστεί που αλλού στο χέρι μου. Θα πατήσω μία μικρή ποσότητα, γιατί πραγματικά θέλω να το δείτε, ένα μικρό pump. Ίσα που πάτησα το προϊόν. Εδώ πέρα έχουμε το λευκό χρώμα. Και κοιτάξτε τώρα, αυτή η ποσότητα είναι αρκετή, πραγματικά, όχι μόνο για το χέρι μου, αλλά θα μπορούσε να καλύψει και όλο μου το πόδι. Γιατί τελευταία προσέχω και τη διατροφή μου, γι' αυτό όχι το άλλο. Οπότε, με μία μικρή ποσότητα, μπορούμε να έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα αν εφαρμόσουμε το προϊόν κατά προτίμηση πρωί και βράδυ. Από ό,τι βλέπω πετάχτηκε και λίγο μουσικ στην οθόνη. Οπότε είναι αρκετά έτσι παιχνιδιάρικα τα συγκεκριμένα προϊόντα. Μους για κάθε ανάγκη του σώματος, για κάθε ανάγκη του δέρματος. Η καινοτομία συνεχίζεται, δεν σταματάει εδώ. Πέρα από τα μους για κάθε ανάγκη του δέρματος που μπορείτε να συνδυάζετε, στη συνέχεια θα δείξω και ένα προϊόν το οποίο έρχεται από τη σειρά των καθαριστικών και έχει και αυτό επίσης μους υφή. Τώρα θα ήθελα λίγο να δούμε πώς μπορούμε να συνδυάσουμε τα cloud, τα μους προϊόντα, με τα υπόλοιπα προϊόντα από τη Rhea Cosmetics που έχουμε. Έχουμε τα διφασικά προϊόντα, πάλι για κάθε ανάγκη του δέρματος. Εδώ πέρα η υφή, εδώ έχουμε πολύ λεπτόρευστη, αόρατη υφή, όπως λέει εδώ στο slide. Δεν νιώθουμε καθόλου λιπαρότητα πάνω στο δέρμα μας, ούτε νιώθουμε κάποιο φιλμ. Αλλά εδώ πέρα τα διφασικά έχουν την ικανότητα, επειδή είναι μικρά σωματόιδια, να διεισδύουν βαθιά στο δέρμα μας, αλλά έτσι παίρνουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Έχουμε τα cloud, τα οποία έχουν βελούδινη υφή και έχουμε και τις κρεμομάσκες νυκτός. Τώρα, μπορείτε είτε να κάνετε συνδυασμό προϊόντων, δηλαδή να εφαρμόσετε πρώτα κάποιο διφασικό προϊόν, μετά να εφαρμόσετε από πάνω ένα μους από τη σειρά cloud και το βράδυ θα μπορούσατε να εφαρμόσετε πάλι πάνω από την ίδια περιοχή, αν θέλετε να έχετε ένα τεράστιο αποτέλεσμα, μία κρεμομάσκα νυκτός. Οπότε, ανάλογα την ανάγκη του δέρματος, ανάλογα με το πόσο δυνατό θέλουμε να είναι το αποτέλεσμα, μπορούμε και εμείς από μόνοι μας στο σπίτι, εξατομικευμένα, διότι εμείς ξέρουμε καλύτερα από όλους μας το τι θέλουμε να δούμε στο δέρμα μας, να ξεφύγουμε από τις κλασικές ρουτίνες ομορφιάς που περιλαμβάνουν ένα σέρουμ, μία κρέμα ή μία λοσιόν, και τώρα θα βάλω το σέρουμ, τώρα θα βάλω την κρέμα, όχι από αυτή την εταιρεία, από την άλλη την εταιρεία. Εδώ πέρα ξεφεύγουμε, εδώ πέρα έχουμε κάτι καινοτόμο, κάτι διαφορετικό, κάτι δραστικό, κάτι εξατομικευμένο που ακόμα και οι ίδιοι το προσαρμόζουμε. Δίνουμε στον πελάτη τη δύναμη στο να μην βαριέται, στο πραγματικά με τη ιδέα να ζει αυτή την εμπειρία που λέω πολλές φορές. Πρόκειται για μια εμπειρία ομορφιάς, δεν πρόκειται για μια ρουτίνα ομορφιάς. Οπότε έχουμε προϊόντα ώστε να κάνουμε ό,τι συνδυασμούς θέλουμε, σύμφωνα με τις ανάγκες του δέρματός μας, ό,τι συνδυασμούς θέλουμε για να έχουμε ένα επιθυμητό και δυνατό πάνω απ' όλα αποτέλεσμα.
Τώρα, μπορείτε και αναπεριοχή του δέρματος, αναπεριοχή του σώματος, να εφαρμόσετε και διαφορετικό προϊόν. Από ό,τι είδα, στο προηγούμενο slide εδώ, οι φίλοι μας οι Ιταλοί έχουν ξεχάσει να προσθέσουν τα Morphosave. Πάνω από τα διφασικά, εγώ θα έβαζα και τα Morphosave, που είναι οι οροί της Rea Cosmetics. Οι οροί που πέρα από το τρανσκυτόλ περιέχουν και το τρανσγλυκόλ. Έχουμε κάποιους ειδικούς ορούς, όπως είναι για το λαιμό, για τη λιποδιάλυση και για το μπούστο, που έρχονται πρώτα σε αυτό το layering, αν θέλουμε να εφαρμόσουμε το ένα προϊόν πάνω από το άλλο. Οπότε, πρώτα εφαρμόζουμε ένα Morphosave, στη συνέχεια εφαρμόζουμε ένα διφασικό προϊόν, μετά ένα προϊόν από τη νέα σειρά Cloud, από τη Rea Cosmetics, και στο τέλος, αν είναι βράδυ, μία κρεμομάσκα νυχτός. Αλλά, αν δεν θέλουμε να κάνουμε αυτό το layering, δηλαδή αυτή την επικάλυψη στην ουσία, να εφαρμόσουμε το ένα προϊόν πάνω από το άλλο, μπορούμε αναπεριοχή του σώματος να εφαρμόσουμε διαφορετικό προϊόν. Για παράδειγμα, μπορεί κάποια κυρία να εφαρμόσει το Morphosave, το 2 που είναι για το μπούστο, στην περιοχή του στήθους. Στη συνέχεια, μπορεί να θέλει να εφαρμόσει ένα διφασικό προϊόν για ενυδάτωση στα χέρια, στους αγκώνες, και να εφαρμόσει και ένα το Cloud Slim για δυνάτισμα στην περιοχή των ποδιών, στους μυρούς. Οπότε, γινόμαστε ακόμα πιο εξατομικευμένοι. Μπορούμε, ανάλογα την περιοχή του δέρματος, να εφαρμόσουμε και διαφορετικό προϊόν από τη Rea Cosmetics, διότι όλα τα προϊόντα από τη Rea Cosmetics συνδέονται μοριακά. Συνδέονται μοριακά για να μπορεί να γίνει αυτό το layering, για να μπορείτε ακόμα και με τόσα προϊόντα να μην νιώθετε λιπαρότητα πάνω στο δέρμα σας, ώστε να έχετε και το επιθυμητό αποτέλεσμα που θέλετε. Πραγματικά είναι πάρα πολλά τα στοιχεία που μπορεί να μας δώσει το συγκεκριμένο brand. Είναι οι μυρωδιές, είναι ο τρόπος δράσης των προϊόντων που είναι διαφορετικός, είναι τα συστατικά που είναι διαφορετικά στην τελευταία λέξη τεχνολογίας. Μπορείτε να κάνετε τη διαφορά, μπορείτε να βοηθηθείτε μέσα από αυτό το brand και να βοηθήσετε και τους πελάτες σας στο να τους προτείνετε πραγματικά κάτι ξεχωριστό, κάτι μοναδικό, κάτι που όντως, όπως βλέπετε και βλέπω και ως εκπαιδευτής στην εταιρεία με τόσα brand που έχουμε, που όντως είναι κάτι τελείως διαφορετικό, κάτι τελείως μοναδικό. Ανάλογα τώρα με την θεραπεία που προτείνεται στο Ινστιτούτο, τις εμπειρίες θεραπείες θα έλεγα, προτείνουμε και την ανάλογη εμπειρία για το σπίτι. Κάποιο δηλαδή Cloud Mousse, που να συνδυάζεται και με τη θεραπεία στο Ινστιτούτο όταν ανοίξουμε. Τώρα, σας είχα φυλάξει μια έκπληξη που την είπα λίγο προηγουμένως, την ανέφερα στα γρήγορα. Τώρα είμαι στην ευχάριστη θέση να σας την ανακοινώσω. Έχουμε άλλο ένα προϊόν από τη συγκεκριμένη σειρά, Cloud σειρά, το Soft Clay. Πρόκειται για ένα καθαριστικό σώματος. Μέχρι τώρα γνωρίζαμε το Sour Clay και το Exfo Clay. Το Exfo Clay ήταν και είναι το απολεμιστικό προϊόν σώματος της Rea Cosmetics, που δεν χρειάζεται ξεύγαλμα. Δεν θα αναφερθώ παραπάνω στο συγκεκριμένο προϊόν, γιατί πραγματικά θα μπορώ να μιλάω ώρες ατελείωτες για τα προϊόντα της Rea. Και το άλλο είναι το Sour Clay. Είναι ένας καθαριστικός άργυλος στην ουσία. Έχει ως βάση τον κόκκινο άργυλο. Αλλά το συγκεκριμένο προϊόν έχει σαν υφή πλούσια ελαιώδη υφή. Δεν κάνει καθόλου αφρό. Δεν κάνει καθόλου αφρό όταν κάνουμε ντουζ. Πρόκειται τώρα για καθαριστικά, τα οποία στην ουσία σε εισαγωγικά είναι σαν αφρόλυτρα. Το συγκεκριμένο προϊόν δεν περιέχει καθόλου επιφανειοδραστικές ουσίες, δηλαδή καθόλου χημικά. Όλα τα προϊόντα και τα Cloud και οι θεραπείες που δείξαμε για το πρόσωπο, οι μάσκες, είναι vegan.
και όσο πιο φυσικά και φιλικά γίνεται ως προς το δέρμα. Οπότε το sour clay δεν περιέχει καθόλου επιφανειοδραστικές ουσίες. Όμως, ο τρόπος χρήσης του ήταν και είναι λίγο χρονοβόρος. Είναι για κάποιον που θέλει και του αρέσει να περιποιείται το δέρμα του, διότι επειδή δεν κάνει καθόλου αφρό, λόγω του ότι δεν έχει αυτές τις επιφανειοδραστικές ουσίες, επειδή δεν κάνει καθόλου σαπουνάδα, καθόλου αφρό, πολλοί πελάτες είχαν την αίσθηση ότι δεν καθαρίζει. Και αυτό είναι το τεράστιο λάθος. Ίσα-ίσα, το συγκεκριμένο προϊόν πρέπει να το κάνουμε αρκετά καλό μασάζ, γι' αυτό είπα ότι είναι για κάποιους που φροντίζουν το δέρμα τους παραπάνω από το κανονικό, θα έλεγα, γιατί έχουμε και για αυτούς προϊόντα, διαφορετικά προϊόντα. Οπότε πρέπει να το κάνουμε λίγο παραπάνω μασάζ και στη συνέχεια να ξεβγάλουμε με το νερό. Δεν θα δούμε αφρό, αλλά πιστέψτε με, επειδή και οι ρήποι αποτελούνται από λιπόφυλλη, ουράκι, υδρόφοβη κεφαλή, δηλαδή νερό και ελαιώδη ουσία. Το νερό το παίρνουμε από το νερό που κάνουμε ντους για να απομακρύνουμε τους ρήπους που περιέχονται στο νερό και από το sour clay παίρνουμε την ελαιώδη ουσία για να απομακρύνουμε τη λιπαρή υφή του λίπου, της λιπαρής ουσίας του ρήπου. Οπότε έτσι καθαρίζει πολύ καλά και σε βάθος το δέρμα το sour clay. Στάθηκα πάρα πολύ εδώ γιατί ήθελα να το εξηγήσω το συγκεκριμένο προϊόν, διότι με ρωτάτε πολλές φορές και μου λέτε ότι το συγκεκριμένο προϊόν δεν κάνει αφρό, δεν κάνει σαπουνάδα, γι' αυτό το επισημαίνω. Όμως, επειδή θέλαμε να ικανοποιήσουμε και θέλανε βασικά να ικανοποιήσουν και αυτούς που τους αρέσει ο αφρός, που τους αρέσει στην ουσία, όχι ο αφρός εδώ, γιατί εδώ δεν έχουμε αφρό, δεν έχουμε χημικές ουσίες, έχουμε βελούδινες υφές στη σειρά Cloud. Έτσι δημιούργησαν το soft clay. Το soft clay είναι ένα καθαριστικό και αυτό σαν βάση έχει τον κόκκινο άργυλο. Ο κόκκινος άργυλος θρέφει και ενυδατώνει το δέρμα σε βάθος. Το συγκεκριμένο προϊόν, για να μπορέσει όμως να έχει αυτή την υφή, την βελούδινη υφή, έχει ελαφριές φυτικές ή ουσίες. Πραγματικά είναι ό,τι πιο ήπιο και ό,τι πιο φιλικό υπάρχει ως προς το δέρμα. Οπότε για κάποιον που θέλει να έχει αυτή την αίσθηση, που θέλει να βλέπει τον αφρό, θέλει να βλέπει τη εισαγωγικά σαπουνάδα, όπως ακούμε στο μπάνιο του, προτείνουμε το soft clay. Και θέλω να το δοκιμάσω, να το δείτε και αυτό. Πάλι πρόσθεσα μια πάρα πολύ μικρή ποσότητα. Και βασικά, αφού δοκίμασα όλα τα προϊόντα στο χέρι μου, ήρθε η στιγμή για να το καθαρίσω. Οπότε θα εφαρμόσω το soft clay, το οποίο περιέχει κόκκινο άργυλο. Φανταστείτε ότι υπάρχει μια περιοχή στην Αφρική που φημίζονται ότι έχουν την καλύτερη ποιότητα δέρματος, διότι τυλίγονται με κόκκινο άργυλο. Ο κόκκινος άργυλος βοηθάει και στην ξηροδερμία, όχι απλά στην ενυδάτωση και στη θρέψη του δέρματος. Κάποιος που μπορεί να έχει δερματίτιδες, για παράδειγμα, στο σώμα του, καλό είναι να κάνει μπάνιο με το soft clay. Θα θρέψει και θα ενυδατώσει σε βάθος το δέρμα. Αρκετά καινοτόμο προϊόν, όπως όλα τα προϊόντα της σειρά Cloud. Και αν παρατηρήσατε, εγώ επειδή είμαι άντρας, εδώ έχω τρίχες, δεν ερεθίζουν το δέρμα. Δεν ερεθίζουν το δέρμα. Ακόμα και για ένα αντρικό δέρμα είναι αρκετά ήπια όλα τα προϊόντα. Ήπια, γρήγορα, εύκολα στη χρήση, διαφορετικά προϊόντα για να έχουμε αποτέλεσμα και να έχουμε αποτέλεσμα από μέσα προς τα έξω. Προσπαθούμε να ενεργοποιήσουμε την ομορφιά που πηγάζει από μέσα μας. Αυτό το επιτυγχάνουμε μέσα από την καινοτομία των αρωμάτων, μέσα από το πώς συνδυάζονται τα προϊόντα μεταξύ τους, με το πώς συνδυάζονται
με τη νύχτα, στα overnight treatments, μέσα από τη δράση των συστατικών. Μέσα από όλα αυτά προσπαθούμε να έχουμε μία ολιστική προσέγγιση και να διεγείρουμε την ομορφιά που πηγάζει από μέσα μας, να βγει προς τα έξω και έτσι να έχουμε ακόμα και καλύτερα αισθητικά αποτελέσματα. Ήταν η σειρά Cloud, ήταν τα προϊόντα σώματος σε μορφή μους, προϊόντα για κάθε ανάγκη του δέρματος. Ελπίζω να απολαύσατε και είμαι έτοιμος να δεκτώ οποιαδήποτε ερώτηση έχετε. Οπότε τώρα είναι 200 ml, ξέχασα να το επισημάνω, είναι 200 ml. Μπορεί πραγματικά, επειδή εφαρμόζουμε μια πολύ μικρή ποσότητα, μπορεί τα προϊόντα να κρατήσουν και πάνω από 1 μήνα. Πιο ελαφριά ακόμα και από τον αέρα. Πραγματικά η υφή τους είναι το κάτι άλλο. Όπως και όλα τα προϊόντα της ΡΕΑ, αλλά εδώ πέρα έχουμε κάτι διαφορετικό, κάτι καινοτόμο. Οπότε θα ήθελα να ανοίξετε τα μικρόφωνά σας και να μου καταθέσετε οποιαδήποτε ερώτηση έχετε. Ή μπορείτε να μου γράψετε, ή μπορείτε να με πάρετε τηλέφωνο. Το συγκεκριμένο Zoom meeting, όπως όλα τα Zoom meeting που έχουμε κάνει, θα ανέβει στο YouTube. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά όσους συμμετείχατε. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και οτιδήποτε χρειάζεστε, εννοείται είμαστε σε επικοινωνία. Θέλω να είμαστε σε επικοινωνία. Θέλω να ανταλλάσσουμε απόψεις. Γιατί μόνο μαζί μπορούμε να είμαστε δημιουργικοί και μόνο μαζί μπορούμε να δούμε ακριβώς όλες τις ανάγκες που έχουν οι πελάτες σας, τις ανάγκες της αγοράς, για να μπορέσουμε και εμείς να σας βοηθήσουμε μέσα από τον καλύτερο τρόπο. Και αυτό και τώρα και έχουμε όλα αυτά τα μέσα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο Zoom meeting που θα κάνουμε. Φιλιά πολλά.